Φέρε μου. Λοιπόν, βάλε μπροστά. Τι κάνει ηλίθιος. Πάμε όλοι μαζί. Μην το κάτε. Και το ράγι σου. Βρε ηλίθιο, το λύγεις όλο. Μη το παπούτσι, μη. Θα σπάς το τζάμι ρε. Έλα Μίχα. Πάτε ρε μάνα. Έλα Μίχα. Μα δεν αφήσε. Ξαναργεί. Κάτσε. Εντάξει. Το έχω εδώ πέρα για χειρό το δικό μου. Άστο. Θα πάω τα σουβλάκια. Ναι. Φύγε. Τώρα. Κάτσε λίγη! Έτσι, δικό μου να στο δεν θα το λέγαμε. Τι λες ρε, πολύ δύσκολο. Ίσως το παιδί τραβάει, ναι. Κατέβα! Πάμε από εδώ πέρα. Ένα, δύο, τρία. Εσύ μου το κάνεις γρόντο. Αμέ. Την πόρτα πρόσχε. Ο γρόθος μας και το σβόλωνι μαζί. Φύγε να μου. Φύγε να μαλάκα. Πού να πάω.